ότι είσαστε η μεγάλη των bartender σχολή. Όχι μόνο, τον bartender και τον barista πλέον. Αναβαθμίζοντας τα σεμινάρια μας η εταιρεία, πλέον μπορεί να παρέχει τις απαραίτητες γνώσεις σε οποιονδήποτε bartender θέλει να βελτιώσει τις δεξιότητές του ή σε οποιονδήποτε θέλει να αποκτήσει τις γνώσεις που χρειάζονται και σε οποιονδήποτε barista επίσης θέλει να εξελιχθεί για να μπορέσουν να δουλέψουν αποδοτικά, επαγγελματικά σε οποιοδήποτε μπαρ σε όλο τον κόσμο. Για την Ελλάδα που είναι μια τουριστική χώρα, αυτό φαντάζει απαραίτητη προϋπόθεση. Έρχονται από τις επιχειρήσεις τουριστικές, από τις επιχειρήσεις εστίασης να μάθουν όλα αυτά τα οποία κάνετε. Φυσικά έρχονται, είναι πλέον επιτακτική ανάγκη της αγοράς, διότι ο καταναλωτής έχει κουραστεί με τα ίδια και τα ίδια και αναζητώντας το διαφορετικό, επαγγελματίας αναγκάζεται να το μάθει. Επομένως η σχολή λειτουργεί με ανθρώπους που αναζητούν τη γνώση και θέλουν να εξελιχθούν. Αυτά που βλέπουμε για να μάθει να τα κάνει κάποιος, πόσο χρόνο χρειάζεται? Δεν χρειάζεται πάρα πολύ χρόνο, το μόνο που χρειάζεται είναι μεράκι.